Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Lightboard Lesson. Είμαι ο Νίκος Σίμος και σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε διαδικτυακές απάτες, να μειώσουμε το ρίσκο και να βελτιστοποιήσουμε την εμπειρία του χρήστη με τη λύση της F5 Networks Device ID+. Τι είναι το Device ID+? Πρόκειται για ένα Real-Time Identifier, δηλαδή για ένα σύστημα το οποίο δίνει μια ταυτότητα σε κάθε υπολογιστή που επισκέπτεται την εφαρμογή μας σε πραγματικό χρόνο, συλλέγοντας πληροφορίες από τον υπολογιστή και εφαρμόζοντας machine learning αλγορίθμους. Με άλλα λόγια, δίνει μια ταυτότητα σε κάθε επισκέπτη. Ποια είναι τα ωφέλη του Device ID+? Πρώτα απ' όλα, ενισχύεται η δυνατότητα ανίχνευσης των επιθέσεων από τη στιγμή που γνωρίζουμε ακριβώς τις κινήσεις που κάνει κάθε συσκευή παύλα χρήστης. Δεύτερον, μπορούμε να βελτιστοποιήσουμε την κίνηση προς τις υποδομές μας, δεδομένου ότι έχουμε τη δυνατότητα να δρομολογήσουμε την κίνηση του κάθε χρήστη ξεχωριστά, βάσει business κριτηρίων. Τρίτον, περιορίζουμε το ρίσκο μέσω της παρακολούθησης της συμπεριφοράς του χρήστη από τη δημιουργία του λογαριασμού μέχρι την συναλλαγή και δίνοντας τη δυνατότητα ενεργοποίησης MFA όταν εντοπιστεί κάποια ύποπτη κίνηση. Με αυτόν τον τρόπο προστατεύεται τόσο ο χρήστης όσο και η υποδομή μας. Τέταρτον, βελτιώνουμε την εμπειρία του χρήστη δίνοντας προσωποποιημένο περιεχόμενο, αν αυτό είναι επιθυμητό, και απλοποιώντας τη διαδικασία login. Πώς λειτουργεί το Device ID? Από τη μία μεριά λοιπόν έχουμε τον χρήστη με τον browser, όπου το επόμενο βήμα είναι το F5 Big IP και μετά το portal μας ή η web εφαρμογή μας. Το πρώτο το request που θα κάνει ο χρήστης θα περάσει από το F5 και κατά το reply της εφαρμογής μας θα γίνει inject ένα JavaScript, το οποίο θα καταλήξει στο browser του χρήστη. Σε αυτό το σημείο να τονίσουμε ότι δεν χρειάζεται καμία απολύτως αλλαγή στην εφαρμογή μας, στο web application. Το JavaScript αυτό θα συνδεθεί με το Device ID Service και θα μεταφέρει πληροφορίες που έχουν να κάνουν με τον browser του υπολογιστή, με το hardware του υπολογιστή, με το λειτουργικό σύστημα, με το network configuration. Όλες αυτές οι πληροφορίες θα περάσουν μέσα στο Device ID Service και με τεχνικές AI και Machine Learning θα παραχθεί σε πραγματικό χρόνο η ταυτότητα του χρήστη, η οποία θα επιστρέψει πίσω στο browser υπό τη μορφή cookie. Από αυτό το σημείο και μετά, ο χρήστης πλέον είναι γνωστός, αναγνωρίζεται από την εφαρμογή και το portal της F5 απεικονίζει γραφήματα σχετικά με τη συμπεριφορά των επισκεπτών. Το cookie αυτό περιέχει δύο τιμές. Η πρώτη βασίζεται στο local storage του υπολογιστή. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι κάθε φορά που κάνουμε διαγραφή των cookies, διαγράφεται και αυτό και παράγεται ένα νέο ID, μια νέα τιμή. Η δεύτερη τιμή είναι attribute based και προκύπτει από τις πληροφορίες που περιέγραψα προηγουμένως, δηλαδή network configuration, browser ID, λειτουργικό σύστημα και ούτω καθεξής. Όπως είναι αντιληπτό, ακόμα και αν διαγράψω τα cookies, αυτή η τιμή που θα δημιουργηθεί ξανά θα είναι ακριβώς η ίδια, με την προϋπόθεση ότι δεν έχει αλλάξει κάτι στο hardware του υπολογιστή του χρήστη. Αφού λοιπόν καλύψαμε το θεωρητικό κομμάτι, ας δούμε πώς αυτό πρακτικά μπορεί να συνδυαστεί με το APM το οποίο έχουμε αναφέρει σε προηγούμενο Lightboard Lesson. Έστω λοιπόν ότι αυτή η web εφαρμογή, αυτό το portal δεν είναι public, αλλά είναι ένα εσωτερικό portal που θέλω να προστατεύσω με Big IP APM. Το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να κάνουμε λοιπόν είναι να κάνουμε customize τη login σελίδα του F5 έτσι ώστε να έχει το JavaScript μέσα το οποίο θα μεταφερθεί στον χρήστη. Για να αποκτήσω αυτό το JavaScript θα πρέπει να κάνω ένα register στο portal της F5, να κάνω ένα apply για το JavaScript και να εκδοθεί ένα μοναδικό JavaScript για το account που έχω κάνει login. Με ένα customization απλό, χωρίς ιδιαίτερες προγραμματιστικές γνώσεις της login σελίδας, μπορώ να κάνω λοιπόν inject αυτό το JavaScript. Κάθε φορά που ένας χρήστης προσπαθεί να κάνει login και περνάει από τη login σελίδα, είτε δημιουργείται το cookie αν δεν υπάρχει, είτε γίνεται present το υπάρχον, αν ήδη υπάρχει. Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Το επόμενο βήμα είναι ότι χρειάζομαι σε αυτό το σημείο ένα απλό iRule με το οποίο διαβάζω το cookie, διαβάζω τις τιμές του cookie και τις αποθηκεύω στη μνήμη του APM. Σε αυτό το σημείο όμως θα πρέπει με κάποιο τρόπο να αποθηκεύσω τις τιμές με τέτοιο τρόπο ώστε ακόμα και όταν τερματίσει το session του χρήστη να παραμείνουν κάπου αποθηκευμένες για περαιτέρω χρήση.
Το Big IP μας δίνει τη δυνατότητα να γράψουμε scripts σε Node.js και να εκμεταλλευτούμε τις εκατοντάδες έτοιμες βιβλιοθήκες που προσφέρει το Node.js. Αυτά τα scripts ονομάζονται Hyrule Elix. Με τη χρήση των Hyrule Elix, λοιπόν, μπορώ να αποθηκεύσω τις τιμές σε μία database, σε ένα Active Directory, σε έναν LDAP ή μπορώ και να καλέσω ένα microservice που κάνει αυτή τη δουλειά. Ας εξετάσουμε λοιπόν τη διαδικασία login του χρήστη μέσω μιας πολιτικής APM για να δούμε πώς μπορούμε να αυξήσουμε το επίπεδο ασφαλείας ενώ ταυτόχρονα να απλοποιήσουμε τη διαδικασία login του χρήστη. Το πρώτο σημείο της πολιτικής λοιπόν είναι, όπως είπαμε, η login σελίδα, στην οποία ο χρήστης θα δώσει username password και το JavaScript θα γίνει inject στο browser. Αμέσως το επόμενο στάδιο είναι προφανώς το authentication του χρήστη. Αφού περάσουμε και το στάδιο του authentication, το τρίτο σημείο είναι η πρώτη φορά που συναντάμε το Hyrule Elix. Στο σημείο λοιπόν αυτό θα γίνει ένα query, ας πούμε, στη βάση μας, για να δούμε αν υπάρχει το συγκεκριμένο username που έκανε login και αν υπάρχει η αποθηκευμένη device ID τιμή είναι ίδια με αυτή που διαβάσαμε με τη χρήση του JavaScript και το cookie που αναφέραμε προηγουμένως. Σε περίπτωση που δεν υπάρχει, που δεν ταιριάζει, το επόμενο βήμα θα είναι να γίνει MFA challenge. Ένα two-factor authentication, το οποίο μπορεί να είναι ένα OTP με ένα SMS. Μετά το επιτυχημένο λοιπόν challenge, υπάρχει το επόμενο Hyrule Elix, το οποίο πρακτικά θα ενημερώσει τη βάση, είτε δημιουργώντας μια καινούρια εγγραφή username device ID, είτε ενημερώνοντας την εγγραφή username με το νέο device ID. Και ο χρήστης πλέον θα μπορέσει να έχει access στο portal. Στην περίπτωση όμως που σε αυτό το βήμα το query δείξει ότι υπάρχει username και το device ID που είναι ήδη αποθηκευμένο ταιριάζει με το device ID που διαβάσαμε στην αρχή της διαδικασίας, τότε παρακάμπτεται η διαδικασία του MFA και ο χρήστης μπορεί να δει απευθείας το portal, έχοντας μια πιο απλή διαδικασία login. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο λοιπόν έχουμε αυξημένο επίπεδο ασφάλειας λόγω της χρήσης MFA από άγνωστο device, αλλά και ευκολία του χρήστη αν αυτός χρησιμοποιεί συνέχεια το προσωπικό του φορητό για να βλέπει το portal. Αυτή φυσικά δεν είναι η μοναδική εφαρμογή, υπάρχουν και άπειρες άλλες εφαρμογές που μπορούν να συνδυαστούν με το Device ID Plus. Το Device ID Plus δίνεται δωρεάν, παρέχεται δωρεάν σε όλους τους κατόχους F5 Big IP ή στους κατόχους Nginx Plus. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε συντονισμένοι.